Θα σταματευτούν εδώ στον χώρο του Πάρκ Περμές ελάχιστα λεπτά. Και φάλαγγα θα ακολουθούμε το αίμα που είναι εδώ μαζί μας. Συναισθαλμένους τριπούς και αφορούμε στα πλήρια μας θα έχουμε όπως είπα περάσματα με πολιτικά αυτοκίνητα, θα έχουμε περάσματα με αγωνιστικά αυτοκίνητα τρίπ, θα έχουμε περάσματα με αυτοκίνητα time attack και μοτοσυκλέτα. Είναι εδώ μαζί μας και η πολύ αγαπημένη μηχανή του αείμνης του Νικήτα, την έχει φέρει ο φίλος μας ο Στένης, τη Ρίσλα, η οποία θα περάσει και αυτή από την πίστα. Όλα αυτά θα τα δούμε στο σημερινό απόγευμα μέχρι και τις 6 και η ώρα θα είμαστε εδώ. Αναφέρομαι ότι όλα τα έσοδα Ελίσσας με διαφορά που είναι 4. Ελίσσας με πάμπος. Άλλον το του είναι, άλλον το 4. Ξέρω, ρε παιδί να μου